Λοιπόν, καταρχάς πρέπει αύριο όλα τα αγόρια να ξυριστείτε. Όχι. Πού Λοιπόν, αύριο, επαναλαμβάνω, όλα τα αγόρια πρέπει να ξυριστείτε και πρέπει σε όλη τη διάρκεια των, των παραστάσεων να είστε πάρα πολύ καλά ξυρισμένοι, γιατί έτσι ήταν η εποχή. Εξαιρεί το Ευθύμης. Γιατί ο Ευθύμης ξέρετε, δηλαδή δεν κατάλαβα. Γιατί ξέρει το Ευθύμης. Εγώ αποφάσισα να αφήσω μουστάκι και του ζήλεψα τον Διονύση. Γιατί ξέρει το Ευθύμης, δεν ξέρω εγώ. Γιατί να κάνω κι εγώ ένα έτσι. Όλοι οι ίδια μουστάκια τώρα. Παιδιά. Άμα το δεις τον καλύτερο το Στάνκογλου πάντως είχε μουσική. Ωραία, ο Στάνκογλου και όλοι δεν ήταν καθόλου εποχής το έργο, οπότε δεν μου λέει κάτι αυτό, εντάξει. Πρέπει αύριο όλα τα αγόρια να ξυριστείτε. Όλα τα αγόρια να ξυριστείτε. Πρέπει αύριο όλα τα αγόρια να ξυριστείτε.